Γεια σας παιδιά, στο σημερινό επεισόδιο, όπως βλέπετε δεν παίζουμε Clash Royale ή Minecraft, θα παίξουμε κάτι καινούργιο. Και να ξέρετε, μπείτε όλοι στο like ή απευθύ όσοι το παίζετε, γιατί είναι ωραία πλέον level 2 και δεν είμαι μόνο εγώ Raptor Gamer μέσα εκεί. Είναι το Jim and YOLO Gamer. Και στο κανάλι μου, αλλά και στο κανάλι του Jim and YOLO Gamer. Subscribe. Ξέχασα να φτιάξω αυτό. Δεν πειράζει. Θα κάνω μια μάχη. Θα μην το χαλάσω την παρέα. Λοιπόν. Τώρα θα δείτε πως παίρνουμε. Αφήστε παιδιά. Δεν. Να φτιάξω στρατό πρέπει. Θα τον κάνω. Θα πολεμήσω τα Goblin τέτοια. Τα Goblin. Γιατί ο στρατός μου είναι πάλι λίγο πάπαλα. Θα πολεμήσουμε τα Goblin. Το χείλο. Οι Giant τα διαλύουν όλα όποτε θέλουν. Γι' αυτό λέγω το Giant. Γιατί τα διαλύουν. Λοιπόν, υπάρχουν πιθανότητες κατά 25% να κερδίσω. Και ποιος ξέρει, μπορεί να χάσω, μπορεί να κερδίσω. Έτσι όπως το βλέπω, ένα αστέρι το έχω γιατί είναι η καργίτσα. Α, δεν έχει χρόνο. Εντάξει, τότε το πιο ανοίξω. Τώρα δεν χρωστάμε σε χείλα. Συνεχίζεστε. Υπάρχουν πιθανότητες να χάσω. Καλά, με έχασα. Δεν πειράζει, και αυτό λίγο δεν κόβει για να χάνεις, να κερδίσεις. Ποιος νοιάζεται για τα Goblins. Λοιπόν, μέχρι να βάλω το πρώτο να φτιάχνετε αυτός. Θα σας δείξω το χωριό. Λέγεται Rafael 40 Dark Elixir Drill level 1, Elixir Storage level 9. Κάτι έχω ξέχασει. Από τη φλόγα. Elixir Storage level 11, γιατί το κόψω 6. Barracks level 5, Wizard Tower level 2, Tower level 4, Fire Defense level 2, Archer Tower level 5,
κάνω μάχη εδώ πέρα. Αν τον έχω παιδιά αφήσει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, ένα αστέρι σίγουρο. Αυτό είναι το μόνο μας. Άντε σπάσε το... Γάμο. Πήρε ένα αστέρι. What? Δεν πειράζει. Κάτι να κάνω. Τι για λίγο. Ξέρω τι θα κάνω, παιδιά. Παιδιά, θα κάνω ένα time out μέχρι να φτιαχτεί ο στρατός. Και το κάνω όλο. Γι' αυτό επιστρέψαμε. Θέλω να σας ξεκαθαρίσω κάτι. Ότι μετά από αυτή τη μάχη θα κλείσω το βίντεο. Λοιπόν, θα κάνουμε μια μάχη καλή. Ξέχασα να πάρω poison. Δεν πειράζει. Μια χαρά. Θέλετε να ζητήσω πως παίρνουμε ένα αστέρι. Έτσι παίρνουμε ένα αστέρι απλό. Τώρα απλώς περιμένουμε να τελειώσουν οι άρτες. Και θα δείτε ότι θα πάρουμε ένα αστέρι, παιδιά. Η βλακία στο Clash of Clans δεν γίνεται. Εκτός από μεγάλη βλακία στο Clash of Clans είναι να έχεις το Town Hall έξω. Αυτό είναι η βλακία. Γιατί χάνεις. Νίκη με 2%. Τώρα να πεθάνουμε σκασίλο. Και αφού μου έχει μείνει ακόμα στρατός, γιατί να μην κάνω και άλλη επίθεση. Να τελειώσει ο στρατός θα κάνω επίθεση, παιδιά. Λοιπόν, να πούμε μια μικρή βάση. Πάλι και κάτι για να συντομεύουμε. Το Wizard δεν χρειάζονταν, αλλά το έβαλε για να συντομεύει. Και κοιτάξτε το Barbarian King πίσω από το Archer Tower ψήφεται, παιδιά. Λοιπόν, είναι τόσο ούφο. Είναι το ούφο. Το Barbarian. Και πήραμε και Dark Elixir. Και τώρα θα το βάλω όλο το στρατό, δεν πειράζει, για να τελειώνουμε και λίγο με το βίντεο. Και loot. Ωραία. Δεν τον έχω, παιδιά. Για μου η βάση είναι μικρή, αλλά πάλι. Λοιπόν, αφήστε τα, γιατί το λυπάμαι. Λοιπόν,
επιστρέψαμε. Λοιπόν. Πιο εύκολη νίκη. Δεν έχω δει και με μία άρτηση τα κατάφερα. Αλλά για να τελειώνουμε έβαλα αυτό. Γιατί να βάλω Wizard. Πρέπει να κάνω το Draco level 2. Αλλά θέλει μια εβδομάδα, αλλά θέλει και πάνω 2 εκατομμύρια έλξη. Λοιπόν. Δικαιολογία να πω. Ναι. Λοιπόν, τελευταία μάχη δεν μείνει. Δεν θα κάνω το άλλο. Λοιπόν. Κάνει. Άλλο. Ψάξτε ρε παιδιά. Πράγματα. Τυλάκι. Λοιπόν. Αν και Δράκος και οι healer θα πεθάνουν από το air defense, δεν με ενοχλεί και πολύ. Έλα, προλάβετε, τσακίστε το. Α, ο Δράκος δεν πεθάνε, γιουπι. Αλλά τώρα υπάρχει περίπτωση να... Α, όχι. Δεν θα είναι τελικά παιδιά, μια χαρά. Όχι, θα πεθάνουν και οι healer και ο Δράκος. Γιατί είναι δύσκολα τα πράγματα εδώ. Πώς το πιάνει από εδώ ρε παιδιά. Με δουλεύουνε. Δεν πάει καλά το παιχνίδι μου φαίνεται. Εντάξει, πάει healer, πάει ο Δράκος, ο Dragon. Πάνε όλα, αλλά δεν μας νοιάζει. Ένα αστέρι σίγουρο, μπορεί και 2. Βασικά 3. 1000%. Κάνα όπλο θα είναι αυτό, καλά, κάτι για άμυνα. Α, εντάξει, τώρα που δεν υπάρχουν όπλα. Α, μπορεί και να... Α, προλαβαίνουμε. Γιατί άμα ήταν μόνο Giant δεν θα προλαβαίνουμε. Ευτυχώς που είναι Wizard που είναι λίγο γρήγορο. Είναι και κάτι γίνεται. Ευτυχώς που χωρίζονται, αλλιώς τρία build. Α, χωρίζονται και από εδώ, μια χαρά, εντάξει, προλάβω. Α, δεν φάτε το. Δύο προλάβουν πρώτη. Λοιπόν, αγώνες αναμέτρησης. Giant vs Wizard, τρέξιμο. Ποιοι θα πάνε πρώτοι το build, ο Wizard φτάνει, έρχεται μέσα ένας άλλος Wizard. Προλαβαίνει και το τρώνε οι Wizard πριν κάνουν Giant χτυπήσει. Λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό βίντεο. Καθίστε να φύγουν σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε.